Πίσω φτερό. Εδώ. Πιάνει πάνω σε μια βίδα του μοτέρ. Εδώ πέρα με μια πιο μακριά βίδα. Απ' την από εδώ πλευρά δίνει μόνο αυτοκόλλητο. Εγώ επειδή δεν το έχω εμπιστοσύνη και ίσως σε κάποιο σέρβις μπορεί να χρειαστεί να βγει ο παπάς, εγώ του βάλα και μια βίδα δικιά μου να γίνει τελείως σταθερό. Δηλαδή τώρα δεν υπάρχει φόβος να ξεκολλήσει, δεν κουνάει καθόλου. Εντάξει, σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία, εγώ προσωπικά έβαλα από μέσα λίγο αφρολέξ, αυτοκόλλητο, για να τυχόν συντονισμούς και θορύβους, όπως και εδώ πέρα που είναι στο ψαλίδι. Έχω βάλει και εδώ πέρα λίγο αφρολέξ από μέσα για τυχόν κραδασμούς. Αυτά. Τώρα θα δείξει, γιατί από ό,τι βλέπω χωρίς αυτό περνάει πίσω, δηλαδή και κάτω από το κουβά και πίσω. Δηλαδή εδώ πέρα μέσα φαίνεται ότι έχει περάσει κάτι. Λογικά κάτι θα κάνει αυτό.